2,5 κι εγώ περίμενα. Τι πες μου. Δεν κάνω δηλώσεις. Ω, μπήκε! Νάτος, Χρήστος της Φάτσας, μην μας δεις το ρεπορτάζ. Βάλε εδώ το φημέμπουστα του. Το κλειδί ποιος το έχει? Δεν ξέρω. Εσύ έπαιζες πριν έμαθα. Είμαι αθώος. Ο ένοχος. Εσύ έπαιζες πριν έμαθα. Εγώ άφησα εκεί πέρα. Πού? Δείξε μου εδώ. Ακριβώς. Εδώ λέει χαρακτηριστικά τα του το άφησε. Τα κλειδιά ήταν από εδώ και το μπριλέ ήταν να τις κόψεις. Κάπου θα έπαιζε αυτό, όταν θα πέσουν που πάνω. Σίγουρα. Τι λέτε? Κλείς την κάνα σου παρακαλώ. Τελείωσε το ρεπορτάζ εδώ. Ό,τι κόλλησες στην πούλη. Παρακαλούμε, όχι για χρονολογίες. Τι σου λογίζεις μαλάκα. Άντε βρε μαλάκα. Έχω να κάνω μια δήλωση, μια δήλωση. Όλοι οι Έλληνες είναι καφιέδες. Η ψυχική έξω. Έλα repeat. Όλοι οι Έλληνες είναι καφιέδες. Γιατί το λέτε αυτό? Κάτι έχω ζήσει τόσα πράγματα και κάτι τα ξέρω εγώ. Πείτε μας κάτι. Τι να πω. Τι εννοείται αυτό. Η ελληνική αστυνομία είναι καλύτερη σε όλη την Ελλάδα. Τι ρεπορτάζ κάνει. Είναι η καλύτερη. Σε όλη την Ελλάδα. Άμα τι έχει πει. Εδώ βλέπουμε μετά τη βιβλία ο κύριος Μωρόπουλος και ο κύριος Κατατζήρης. Άκου μπρο, ο Κερνίκος στη δήλωση ρε, που έχει κάνει, έχει ο Κόκαλης του λεωφορείου στρατιώτης. Κοιτάτε εδώ. Άκουσε, δήλωση ρε, ο Κερνίκος. Βρε μαλάκα! Τάσο! Που έχει το κηλικείο ρε. Τάσο! Η ελληνική αστυνομία είναι καλύτερη σε όλη την Ελλάδα. Τάσο το... Εδώ βλέπουμε ακόμα έναν. Βλέπουμε κολοδάχτυλα εδώ. Εδώ πλακώνονται στο ξύλο. Στην κουρτίνα ρε μαλάκα, κλείς την κουρτίνα. Εδώ βλέπουμε την ετηλιά πάνω στο πρόσωπο του πρόβλημα. Το κλειδί θα μου πείτε τελικά ποιος το έχει. Αυτός είναι ο με το ΣΕΑΤ. Αυτός. ΣΕΑΤ του Σαρδακάς. Το Σαρδακάς που το έχει. Ποιο, τι, Το Σαρδακάς που το έχει. τι που το έχει. Να. Εδώ βλέπετε μια ληστεία που προσπαθεί να γίνει. Το κλειδί. 3, 2, 1, πάμε.